Χαίρετε, χαιρετώ τους φίλους του καναλιού. Τι κάνετε, πώς είστε, ξέρω ότι σας έχω λείψει, πιστεύω δηλαδή. Η αλήθεια είναι ότι δεν ήξερα να θα ξανά κάνα κάποιο βίντεο. Δυστυχώς οι συνθήκες και οι καταστάσεις που έχουν προκύψει οι ώρες της ημέρας δεν φτάνουν. Το 24ωρο δυστυχώς είναι πολύ μικρό και δεν έχω χρόνο να κάνω όχι μόνο βίντεο, γενικότερα και άλλα πράγματα που πιστεύω είναι πιο σημαντικά. Το ποσοστό και η πιθανότητα το να μην ξανά έκανα βίντεο ήταν 99,9%. Βέβαια δεν θα ήταν σωστό εκ μέρους μου στο να σας αφήσω έτσι στα κρύα του λουτρού να το πω, χωρίς να πω κάτι ότι παιδιά αυτό ήταν τέλος, και γι' αυτό και δεν έκανα τίποτα, απλά το άφησα έτσι ένα εξάμηνο, 7μηνο, δεν ξέρω και εγώ πόσο καιρό έχω να κάνω βίντεο. Οι συνθήκες το φέραν έτσι και να εδώ είμαι μπροστά σας. Ξέρω ότι έχω δεχτεί πάρα πολλά μηνύματα. Δεν προλαβαίνω να απαντάω σε όλους, παιδιά. Όταν δέχεσαι 15-20 μηνύματα τη μέρα, τι γίνεται με το κανάλι, τα βίντεο θα ξαναγίνουν, ναι ή όχι. Είχα και πρόβλημα με το κανάλι με την εμφάνιση των βίντεο στο YouTube, γιατί είχα κάποια θέματα με copyright ξανά και ξανά, δηλαδή κατάτησα ιδέα, να το πω έτσι, το γεγονός αυτό με το YouTube. Δεν ξέρω, τελευταία το YouTube την έχει σπάσει πάρα πολύ. YouTube ακούς? Σε κακό παιδί, νταντά. Λοιπόν, οπότε όλα μαζί βάλτε και τις υποχρεώσεις που έχω. Όπως σας είπα, κάνω πολλά πράγματα, τα αυτοκίνητα και τα σούπρα γενικότερα, ένα χόμπι. Δεν είναι προτεραιότητα στη ζωή μου. Κάποια στιγμή στη ζωή μου, έδωσα παραπάνω βάση γιατί έπρεπε να φτιάξω ένα αμάξι, έπρεπε να βελτιώσω κάποιο άλλο. Αλλά παιδιά, όσο μεγαλώνουμε οι προτεραιότητες αλλάζουν, αλλά όχι μόνο αυτό, αλλά και οι συνθήκες, οι παγκόσμιες, δυστυχώς κάνουν το χόμπι μας ακόμη πιο δύσκολο. Εάν με καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Λοιπόν, ο λόγος που κάνω αυτό το βίντεο είναι γιατί θα ήθελα να σας δείξω κάτι. Ένα swap, βασικά ένα project, το οποίο το είχα ξεκινήσει πριν κάνα χρόνο. Δεν θυμάμαι καλά ποιο vlog είναι, ποιο βίντεο είναι, θα στο βάλω εδώ κάτω για να το δείτε. Εδώ πάνω, δεν ξέρω πού στην οθόνη, για να δείτε ποιο ήταν το αρχικό κομμάτι, το οποίο πίστευα θα κάναμε σειρά βίντεο με αυτό το αμάξι, αλλά με ένα Supra Mica φυσικά, το μαύρο, το ενός φίλου μου του Ηλία. Αλλά δυστυχώς είχαμε τόσα πολλά προβλήματα και τόσα πολλά εμπόδια να προσπεράσουμε, ειδικά στην έβρεση ανταλλακτικών, που φτάσαμε στο σημείο εγώ τουλάχιστον απελπίστηκα, δεν είχα όρεξη να κάνω βίντεο, δεν είχα όρεξη να κάνω τίποτα. Έπρεπε τα αμάξι να φτιαχτεί όσο πιο γρήγορα γίνεται. Η προθεσμία ήταν ένας χρόνος περίπου. 10 μήνες, 12 μήνες για να γίνει όλο το πακέτο. Θα σας πω πιο μετά τι ακριβώς έχει γίνει στα αμάξι. Παιδιά, ξεπέρασε το έτος, φτάσαμε σχεδόν στη διετία κοντά, 18 μήνες, 20 μήνες. Και όπως καταλαβαίνετε, δεν είναι εύκολο εκ μέρους μου να κάνω πράγματα τα οποία είμαι εκπρόθεσμος, είμαι τσαντισμένος και ταυτόχρονα μπορώ να πω και απελπισμένος πολλές φορές, γιατί ξέρεις ότι έχουν γίνει πολλά λάθη, όχι εκ μέρους μου, γενικότερα από άλλες καταστάσεις δηλαδή. Και είναι κάτι το οποίο το ξέρω πριν ξεκινήσω τέτοιο project και το αναφέρω συνέχεια. Ότι παιδιά δεν είναι εύκολο, είναι πολύ δύσκολο. Αν θες να το κάνεις σωστά, βέβαια πάντα, γιατί αν δεν θες να το κάνεις σωστά, κανένα πρόβλημα. Συνδέουμε 5 καλώδια, πετάμε και το μοτέρ μέσα και όπως κάτσει, δεν πειράζει αν κάτσει λίγο έτσι, λίγο γιουβέτσι, λίγο στραβά, λίγο κάθετα, λίγο σούζα, δεν υπάρχει πρόβλημα. Το βάζουμε και μπροστά και λέμε ότι κάναμε κάτι. Όπως με ξέρετε και με γνωρίζετε από τα βίντεο που έχω κάνει, δεν είμαι άνθρωπος που θα κάνω κάτι το οποίο δεν θα βγει έστω 99% σωστά. Λοιπόν. Οπότε, θα έχω την ευκαιρία σε κάποιο άλλο βίντεο να σας εξηγήσω 2-3 πράγματα για την εποχή μου, για τα προβλήματα, αλλά πιστεύω δεν είναι κάτι που σας ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή. Θέλετε να δείτε το τελείωμα και the end of the project, να το πω έτσι, το οποίο θα έχει και μια μικρή συνέχεια, ίσως μας δείξει κάποια βίντεο και ο ιδιοκτήτης του αυτοκινήτου, αλλά θέλω να σταθώ πάρα πολύ στο κομμάτι του swap του μοτέρ, του Mica Patria από το μαμά σε JZ και από αυτόματο σε manual transmission, δηλαδή σε μηχανικό σασμά. Το οποίο είναι κάτι
που πλέον είναι αρκετά δύσκολο να γίνει, δεν υπάρχει βίδα εκεί έξω και ό,τι υπάρχει θα υπάρχει από την άλλη μεριά του Ατλαντικού, που όπως ξέρετε η νέα κυβέρνηση των ΗΠΑ έχει βάλει τέτοιους δασμούς και τέτοια προβλήματα στην εξαγωγή προϊόντων που τα πράγματα δυσκολεύουν εις διπλούν. Και τα λεφτά ξεφεύγουν, έτσι, πετάνε τα λεφτά. Γι' αυτό μου θέλει να κάνει τα πράγματα. Τέλος πάντων, εγώ είμαι εδώ να σας ενημερώσω και να σας δείξω τι και πώς. Αυτή τη στιγμή θα περιμένουμε και το φίλο μας τον Μάνο που έχετε καιρό να δει στο κανάλι, οπότε το comeback μου είναι μαζί με Μάνο και τον Ιωβή τον Ηλία. Σε λίγο θα είμαστε στα μάξι του Ηλία να πούμε 2-3 πραγματάκια πριν πάμε στον καράζ του για να τελειώσουμε 5-6 πραγματάκια που έχουμε στα μάξι, αλλά και να σας δείξουμε πώς βγήκε το project και ποια μορφή έχει το Engine Bay αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, stay tuned, σε λίγο μαζί. Λοιπόν, μάγκες, στο γκαράζ μέσα είμαστε. Στο Supra Atomica 3 που τελειώσαμε το swap του 1JZ GTE VVTi. Βγήκε το 7 το GTE και μπήκε το 1JZ, το GTE. Συν manual swap RAW 154 JZR70 για JZ motor. Δηλαδή να ταιριάξει η χελώνα, η σωστή, με το motor αυτό. Πάμε να δούμε λίγο το μηχανοστάσιο. Λοιπόν, όπως βλέπετε, έχουμε να κάνουμε με ένα σύνολο το οποίο μπήκε μέσα στο μηχανοστάσιο του MK3, αλλά είχαμε αρκετά θέματα να λύσουμε. Λοιπόν, το μοτέρ ήθελε τις βάσεις της 1JZ, οι οποίες δεν υπάρχουν πλέον για Α70, JZ Α70 βάσεις, και πήραμε Drift Motion φτιαχτές custom, οι οποίες δεν ξέρουμε αν ναι μεν βιδώνουν στο block στις ίδιες τρύπες, αλλά δεν ξέρουμε κατά πόσον αν το μοτέρ κάθεται εκεί που πρέπει ή λίγο μπροστά ή λίγο πίσω, οπότε αυτό είναι ένα μυστήριο και δεν μπορούμε να το συγκρίνουμε με το δικό μου το 2J, γιατί έχει άλλες διαστάσεις, κεφαλή του 1J και η κεφαλή του 1J, και γενικότερα αλλάζουν αρκετά πράγματα. Πάνω κάτω όμως στον πόντο πιστεύω ότι είμαστε εκεί. Παρεμπιπτόντως είναι πολύ χώρο εδώ πίσω, όπως βλέπετε. Εντάξει, τώρα άμα αφήνουμε τις σωλήνες έχουμε μια άνεση στο να βάλουμε το χέρι μας μέσα εκεί. Μου κάνει εντύπωση δηλαδή εδώ η χελώνα, αν βάλουμε φως, φαίνεται μπαίνει χέρι για να βιδώσουμε, να πιάσουμε τη βίδα της χελώνας την πάνω, ενώ στο 2J σε μένα κάθεται πιο πίσω το μοτέρ, οπότε δεν μπαίνει χέρι και δεν φαίνεται καν τίποτα εκεί πέρα. Λοιπόν, εδώ πέρα τώρα βάλαμε το μοτέρ όπως είδατε, μαμά, πολλαπλές, εισαγωγής, εξαγωγής, τα πάντα όλα.
Τώρα το ψυγείο. Το πρόβλημα με το ψυγείο ήταν ότι το aftermarket το ψυγείο, το Mishimoto, δεν έμπαινε. Έμπαινε, αλλά δεν θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε πλέον τα μαμά πλαστικά, fan shroud, φτερωτές, συνταργυρικά. Θα είχαμε θέμα. Οπότε πήραμε ένα μαμά κόιο. Ευτυχώς βρήκαμε τον κωδικό της κόιο, το αντίστοιχο για Supra MK3 και το βάλαμε το ψυγείο πάνω. Μαμά τάπες, τα πάντα όλα μαμά. Κολάρο από JZ Α80, το οποίο κόπηκε εδώ και εδώ για να ταιριάξουμε, για VVTi. Όπως βλέπετε μας βοηθάει και στην καμπύλη. Εδώ το VVTi έκανε αυτή την καμπύλη και κάπως ξεπερνάει λίγο το καρούμπαλο που είχε εδώ, το ψηλό προσπερνάει κάπως. Φτερωτή η συγκεκριμένη, η οποία άμα δείτε είναι φτερωτή που ήρθε μαζί με το μοτέρ. Ευτυχώς μας φέραν τη φτερωτή, γιατί κοιτάξτε πως οριακά περνάει από το κολάρο. Είναι ένα δάχτυλο περίπου, 8-9 χιλιοστά περίπου, κάπου εκεί, κοντά στο πόντο, πάνω από πόντο με τίποτα. Μην ξεχνάμε ότι η φτερωτή όταν ανεβάζει τροφές ανοίγει και υπάρχει κίνδυνος να απλώσει λίγο και να μας βρει αν είμαστε πολύ ωριακοί. Αλλά εξάλλου η φτερωτή πάντα κουνιέται μαζί με το μοτέρ, οπότε έχει τάση να πάει μπροστά. Αλλά εδώ έχουμε αρκετό κενό μέχρι το ψυγείο, έχουμε πάνω από 3 πόντους, οπότε είμαστε μια χαρά. Επίσης έπρεπε να φέρουμε το λαιμό πιο πίσω για να μπορέσουμε να έχουμε το κενό του 1 πόντου με φτερωτή κολάρου. Και εδώ έγινε μια εγχείρηση μικρή, κόψαμε εδώ. Αλουμίνιο είναι ο λαιμός, το φέραμε, κόψαμε 1,5 πόντο περίπου και ήρθε πιο πίσω. Χωρίς αυτό το 1,5 πόντο δεν μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα και να βάλουμε τίποτα από τα μαμά πάνω. Το κόβουμε πιο μπροστά από τα feed lines του παραφλού στην τουρμπίνα τη μαμά. Δεν το κόβουμε ποτέ εδώ πάντα μπροστά. Λοιπόν, αυτά είναι μια πατέντα που κάναμε. Άλλη μια πατέντα ήταν ένα custom πράγμα, ήταν η βάση της ντίζας. Όπως βλέπετε πρέπει να μετακινηθεί. Η μία τρύπα δεν μας έκανε, γιατί μην ξεχνάμε ότι αυτή η ντίζα και αυτή η πολλαπλή εισαγωγής δεν ήταν ποτέ για MK3. Ήταν για ένα, αυτό το μοτέρ είπαμε είναι ένα JZ VVTi, το οποίο δεν μπήκε ποτέ μονότροπο VVTi σε MK3. Το παλιό ένα JZ το non-VVTi έμπαινε σε MK3, το οποίο είχε εντελώς διαφορετική πολλαπλή και διαφορετική ντίζα και βάσεις και δεν ξέρω και τι άλλο. Εδώ κάναμε μια πατέντα, βάλαμε ένα αυτάκι παραπάνω εδώ για να στηρίζεται σε 2 βίδες και να μπορεί η ντίζα μας να έχει το σωστό play, το σωστό παίξιμο και να μην είναι ούτε πολύ σκληρή, ούτε πολύ τσίτα, ούτε πολύ μαλακή. Οπότε κάτσε και αυτό καλά. Εδώ βάλαμε υδραυλικό από MK4 Supra JZ Α80, το οποίο τα αυτιά ψήλο ταιριάζουν με μια μικρή πατεντούλα, οπότε μια βίδα εδώ και μια βίδα εδώ, όπως βλέπετε. Έκατσε μια χαρά. Θα μου πείτε, έχει και άλλη μια βίδα κάτω εδώ, δεν τη βάλαμε. Δεν ταιριάζει το κάτω ποδαράκι, μόνο το δεξί και το πάνω ταιριάζει, οπότε μια χαρά είμαστε. Και κάθεται τέλεια, κάθεται. Και έχει το κενό του. Ένα δάχτυλο περίπου από τον αισθητήρα πταλούδας, οπότε δεν έχουμε θέμα εκεί. Φυσικά φτιάχτηκαν σε ενός intercooler από την αρχή, από το 0, να κάτσουν σωστά όπως πρέπει. Το ίδιο και εδώ με κολάρα ωραία μαύρα, που και ο ιδιοκτήτης ζήτησε το πεδίο Ηλίας, αλλά πιστεύω ταιριάζει με το σύνολο γιατί έχουμε μαύρα κολάρα. Αυτό είναι ένα μαμά κολάρο και αυτό είναι ένα μαμά κουτί JZ Α70. Αυτό για να το βρούμε, παιδιά, εγώ προσωπικά στα 20 χρόνια που είμαι στο eBay δεν είχα δει ποτέ κουτί, φιλτροκούτι από ένα JZ Α70 non-VVTi. Το πήραμε, το χρυσοπληρώσαμε, πανάκριβο εντελώς, αλλά πιστεύω ήταν διαμάντι να το έχει ταμάξει ένα μαμά φιλτροκούτι Α70 από JZ. Το κακό ήταν ότι πάλι δεν τέριαζε, γιατί μιλάμε για άλλου είδους βασικά φίλτρο εισαγωγής στο μονότουρμπο διαφέρει από το φίλτρο εισαγωγής στο διπλοτούρμπινο, οπότε έπρεπε να γίνουν κάτι πατέντες, κάποια κοψίματα. Πονέσαμε, δακρύσαμε, γιατί να κόβεις ένα μαμά κουτί και να το πειράζεις ενώ είναι σε καλή κατάσταση, αυτό λίγο μας εξέπληξε αρνητικά, αλλά έπρεπε να γίνει, όπως και το κόψιμο εδώ, γιατί εδώ πέρα μπαίνει το airflow meter. Μην ξεχνάμε ότι το VVTi έχει airflow meter, ενώ το παλιό μοτέρ, το non-VVTi, έχει map, δεν έχει καθόλου airflow meter, οπότε δεν έχει καν υποδοχή για βίσμα airflow meter.
Κουμπώσαμε μαμά, βίδες. Αυτό ήταν το ωραίο κομμάτι, ότι τουλάχιστον μοιάζει εργοστασιακό το μοτέρ. Κρατήσαμε το δοχείο του άνθρακα, όπως βλέπετε εδώ. Όλα τα σωληνάκια, κολάρα, αυτά, πιαστράκια, τα αλλάξαμε. Βάλαμε καινούρια. Κρατήσαμε και, εντάξει, το cruise το κρατήσαμε, αλλά δεν πρόκειται να χρησιμοποιηθεί, γιατί δυστυχώς η πεταλούδα του συγκεκριμένου μοτέρ είναι ηλεκτρονική, οπότε δεν θα μπορέσει να δουλέψει. Αλλά ποτέ δεν ξέρεις, εντάξει, δεν ενοχλεί, το κρατήσαμε. Βάλαμε το τρομπάκι για το manual sasman, που ευτυχώς το Supra το MK3 έχει ήδη την τρύπα στο firewall για να μπει το τρομπάκι του συμπλέκτη. Αυτό είναι το master cylinder του clutch. Το slave είναι πάνω στο sasman που είναι μέσα από κάτω, που δεν φαίνεται αυτή τη στιγμή. Καλωδίωση, όπως σας είπαμε, μεγάλος μπελάς, μεγάλο πρόβλημα να βρούμε τη σωστή λύση. Τελικά η καλωδίωση, όπως βλέπετε, φτιαχτεί έτοιμη από Αμερική. Στείλαμε τη δικιά του 7μη του GTE και ήρθε έτοιμη φτιαγμένη από Αμερική, από ένα οίκο που φτιάχνει καλωδιώσεις ανάλογα με τα Max που πρέπει να μπει. Τους είπαμε ότι τα Max που πρέπει να μπει είναι τάδε ημερομηνία, τάδε μοντέλο, και πήρανε κάποια πράγματα που θέλανε από την εργοσιακή 7μη GT πλεξούδα και μετά φτιάξαν μια δικιά τους custom με καινούργια πινάκια, βυσματάκια, καλωδιώσεις, θερμοστελούμενα, τα πάντα όλα. Άμα δείτε και εδώ, έχουν βάλει όλα τα καλά υλικά που μπαίνουν σε περιπτώσεις custom πλεξούδας για να προστατεύει τα καλώδια και γενικότερα όλη την καλωδίωση από θερμοκρασίες και τυχόν φθορές. Εδώ έχουμε σωληνάκια του άνθρακα, όπως σας είπα, το ABS δεν πειράχτηκε, δουλεύει κανονικά, είναι στην πλεξούδα του αυτοκινήτου, του μηχανοστασίου, δεν έχει να κάνει σχέση με την πλεξούδα του μοτέρ. Τα λάμπα τα μαμά πάνω, βαλβίδες VSV πάνω, όλα τα πάντα κουμπλέ. Εδώ πλεξούδα, όπως βλέπετε, μια χαρά κουμπώσε στις μαμά θέσεις, στα μαμά γατζάκια, για να μην έχουμε κανένα πρόβλημα. Εντάξει, εδώ χρησιμοποίησαμε, παιδί μου, και 3 tie-wrap για να μας δέσει κάπως εδώ το σύνολο όλο. Κολαρά για το ψυγείο και το παραφλού που πάει μέσα στο καλοριφέρ, και αυτά τα βρήκαμε και τα ταιριάξαμε. Είχαμε αρκετή δουλειά σε αυτό το κομμάτι. Όπως βλέπετε και μέσα εκεί στο δυναμό όλα κουμπώσαν όπως πρέπει. Το intercooler, τα Max, όπως βλέπετε, έχει ένα intercooler aftermarket, όπως βλέπετε εδώ μέσα. Αυτό είναι ψυγείο του υδραυλικού, λίγο πιο μέσα είναι το intercooler. Μπορεί να φαίνεται από μπροστά, από εδώ. Ναι, εδώ πέρα φαίνεται καλύτερα. Οπότε έχει ένα intercooler. Μαμά φίλτρο, στο φιλτροκούτι το μαμά. Συν σωληνώσεις. Συν μια εξάτμιση. Δεν ξέρω αν είναι country, πρέπει να είναι 70 χιλιοστά. Κάτι τέτοιο. Οπότε σε γενικές γραμμές είχαμε προβλήματα. Με το MAF είχαμε πρόβλημα, γιατί το MAF που ήρθε το μοτέρ δεν ήταν από ένα jet, ήταν από 2 jet και δεν δούλευε, δεν μας έπαιρνε μπροστά. Δεν το ξέραμε, δεν το γνωρίζαμε ότι μας μπλέξαν τα MAF. Τελικά βρήκαμε από ένα jet, βρήκαμε τα αντάπτορα παραγγελία από εξωτερικό για να ταιριάζει, για να βάλουμε το custom κολάρο εδώ. Κάτσε να δούμε όσο φαίνεται κιόλας, γιατί να το κολάρο το custom μαύρο. Αυτό είναι αλουμίνιο, το βάψαμε σε μαύρο να ταιριάζει, για να μπορούμε να κάνουμε την ένωση με τον αντάπτορα του airflow meter. Το ψυγείο, όπως σας είπα, καινούριο, βάλαμε παραφλού, τα πάντα, μπουζί καινούργια, όλα τα αναλώσιμα, ψευδοκάπακου, τσιμούχες, κεντροφόρου, στροφάλου, οι μάντες, όλα τα βάλαμε καινούρια. Και αυτή ήταν η όλη διαδικασία γενικότερα. Κάρτερ καινούριο πίσω κάρτερ, εννοώ το rear sump του JZ Carter, γιατί αυτό έρχονταν με μπροστινό sump. Και όλα τα συμπράκαλα, βάσεις για δείκτες λαδιού. Τις γεώσεις εδώ τις βάλαμε όλες. Του σερβό αντάπτορες, μαστούς, σωληνάκια να δουλέψουν σωστά. Η βαλβίδα ήταν σπασμένη και σε αυτό το μοτέρ, όπως και στο δικό μου μοτέρ του JZ που είχα πάρει, οπότε αναγκαστήκαμε και πήραμε καινούργια βαλβίδα από το Toyota. Πολλά πράγματα τα οποία δεν τα είχαμε, έπρεπε να γίνουν παραγγελία εξ αρχής. Κοιτάξτε εδώ κουτιά. Νομίζω εδώ τα λέει όλα. Πήραμε μισημό το ψυγείο, το οποίο δεν έκανε. Πωλείται αυτό το μισημό το για MK3. Όποιος το θέλει, ας μου γράψει κάτω στα σχόλια ότι το θέλει, να επικοινωνήσω μαζί του. Φυσικά να τον φέρω σε επαφή με τον Ηλία, με τον ιδιοκτήτη,
πάντως πωλείται. Πήραμε Koyorat. Γιατί δεν έκανε το μεγάλο ψυγείο. Όποιος έχει φτάμει, αυτό το ψυγείο ταιριάζει μια χαρά. Τρομπάκια aftermarket, γιατί τα μαμά έχουν πάρει σφαγωγή του συμπλέκτη. Και πολλά πράγματα για το Σασμάν, λευγέδες, διπλούς λευγέδες, γιατί ο aftermarket είναι λίγο ψηλός, θα τον δείτε τώρα σε λίγο. Βολάν μαμά, καινούρια, δισκόπλατα ICT μονόδισκοι full face για να δουλέψουν. Κονσόλες εδώ, θα τα δείτε τώρα, το ιστορικό θα το στήσουμε τώρα. Αλλά γενικώς το μηχανοστάσιο ήταν και είναι αυτό που βλέπετε τώρα αυτή τη στιγμή. Θα το βάλουμε και μπροστά να τα ακούσετε, τι ωραία δουλεύει. Νομίζω άξιζε ο κόπος από τη μία, αλλά από την άλλη, παιδιά, σχεδόν 18-20 μήνες δουλειάς, όχι συνεχόμενης, 30 συναντήσεις, 25 συνεδρίες, 30 συνεδρίες, με προβλήματα, με εμπόδια να αντιμετωπίσουμε, αλλά τελικά πιστεύω άξιζε ο κόπος και όταν το μιζάρω θα το ακούσετε κιόλας. Αυτό που λέτε, θα τη στιγμή, όχι ακόμα, θα μπούμε και στο εσωτερικό σε λίγο, να δούμε τι κάνουμε εκεί πέρα, στον εγκέφαλο κάποια πραγματάκια εδώ, ο Μάνος ασχολείται, αλλά και εγώ θα μπω μέσα σε λίγο να βιδώσω τα πλαστικά, να αναπληρώσω κάποιες βίντεos που ήταν χαμένες και δεν υπήρχαν στο αμάξι. Κονσόλα πήραμε άλλη, κεντρική κονσόλα, τεμπέλι άλλο, δερματάκια, πλαστικά, αυτά τα έχουμε πάρει όλα. Θα τα βάλουμε να τελειώνει τα αμάξι και μέσα, ώστε να φύγει και να πάει στην επόμενη στάση, στο επόμενο σταθμό, να το πω καλύτερα, που είναι φανοποιείο, ώστε να βαφτεί και να πάρει ένα καλύτερο εξωτερικό look, γιατί είναι ταλαιπωρημένο εξωτερικά τα αμάξι και πρέπει να γίνει κούκλα, μιας και το Ηλίας έχει και ζάντες φοβερές να βάλει πάνω, θα τις δείτε όταν τη στιγμή. Προς το παρόν, να κάνουμε ένα μικρό break και πάμε μετά μέσα στα αμάξι να δούμε τι δουλειά έχει να γίνει εκεί πέρα. Προς το παρόν σας δείχνω λίγο εδώ τι δουλειά γίνεται αυτή τη στιγμή. Ο Μάνος τώρα ασχολείται λίγο με την καλωδίωση και με τον εγκέφαλο. Για ποιο λόγο ασχολείται? Ο λόγος που ασχολείται μέσα με τον εγκέφαλο είναι γιατί πήραμε ένα τσιπάκι, ένα ηλεκτρονικό κύκλωμα, το οποίο θα μας κοροϊδέψει το αυτόματο Σασμάν αυτή τη στιγμή. Ανάβει τσεκίνη στα μάξι, γιατί ο εγκέφαλος είναι αυτόματος και δεν βλέπει βαλβίδες, δεν βλέπει αισθητήρες και όλο αυτό δημιουργεί ένα πρόβλημα μέσα, το οποίο σου λέει «Οπ, εδώ έχουμε θέμα» και πετάει ένα τσεκ με κωδικούς για αυτόματο Σασμάν, ότι υπάρχει πρόβλημα. Αυτό εμείς πρέπει να το ξεγελάσουμε, να δείξουμε ότι υπάρχουν οι βαλβίδες, υπάρχουν οι αισθητήρες, υπάρχουν όλα τα παρελκόμενα, ώστε να ξεγελάσουμε τον εγκέφαλο και να νομίζει ότι όλα είναι εκεί πέρα, ότι το αμάξι ακόμα είναι αυτόματο και να μην μας ανάβει αυτό το τσεκ λόγω του αυτόματου. Έχει μια δουλίτσα που πρέπει να γίνει συγκεκριμένη, μια πλεξουδίτσα. Έχει γίνει αυτή, τώρα απλά ενώνουμε μερικά καλώδια, 2-3 καλώδια, να τα συνδέσουμε και να το βάλουμε μπροστά, να δούμε αν όντως πέτυχε το κόλπο. Γιατί είναι κάτι που δεν το έχουμε ξανακάνει και δεν ξέρουμε τι αποτέλεσμα θα έχει. Θεωρούμε ότι θα πετύχει. Να δούμε. Εγώ δεν λέω ποτέ κάτι πριν το δοκιμάσω. Γιατί οι εκπλήξεις και γενικότερα οι λύσεις δεν έρχονται πάντα, όπως είναι by the book, και γενικότερα έχουμε πολλές εκπλήξεις. Μια μικρή παύση τώρα και θα τα πούμε σε λίγο μέσα. Λοιπόν, κεντρική κονσόλα, παραγγελία απ' έξω, από Αμερική, μεταχειρισμένη, εδώ τι λέει, Supra 1990. Το αμάξι του Ηλία είναι 89, που σημαίνει ότι 89-90 φοράγανε το χρώμα που είχαν όλα τα πλαστικά και το εσωτερικό ήταν medium grey. Τα γκρι στο εσωτερικό του Supra ήταν medium grey τα 89-90, dark grey τα 91-92 και κάποια αρχές 93 ελάχιστα, και ήταν και το light grey, τα οποία το είχαν τα πρώτα Supra 86, 87, 88. Οπότε είναι τριών ειδών γκρι. Και ευτυχώς ήμασταν τυχεροί και βρήκαμε το δικό του. Έλα, το ίδιο είναι. Το ίδιο είναι. Το χρώμα. Ναι, τα ανοίξεις, αλλά το ίδιο είναι, δεν αλλάζει κάτι. Αυτό, παιδιά, ήταν. Θα κάνεις επιστροφή προϊόντος. Επιστροφή προϊόντος τώρα. Λοιπόν, αυτά είναι σπασμένο όπως βλέπετε εδώ πέρα. Οπότε
Γι' αυτό το αλλάζουμε. Είχε πολλά προβλήματα και πήραμε ένα σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Άνοιξε το με προσοχή μόνο, Ηλία, για να μην τσιμπήσουμε κανένα πλαστικό. Θα πάρουμε απλά τους διακόπτες του παραθύρου και καθίσματος και θα πάρουμε και το μεντεσέ για το τεμπέλι, γιατί αυτό ήρθε χωρίς τεμπέλι. Θα χρησιμοποιήσουμε το δικό μας τεμπέλι, τον παλιό μεν, αλλά θα τον πάμε για φτιάξιμο γιατί το δερματάκι πάνω είναι ταλαιπωρημένο. Αυτό, κοιτάξτε, εδώ είχε ρογμές. Λοιπόν, εδώ είχε ένα φτάκι για βίδα και εδώ είχε ένα φτάκι για βίδα παλιά στο Τέξας. Πώς φαίνεται, Ηλία, καλό είναι? Καλό είναι. Κοιτάξτε εδώ το φτάκι, βλέπετε που το έχει και εδώ και εδώ. Λοιπόν, μια χαρά είναι. Και τα φτάκια για το trim, βλέπετε εδώ κουμπώνουν κλακ το πλαστικό του trim, ενώ αυτό λείπουνε. Όχι, τα έχει. Τα έχει και εδώ, οπότε κράτα τα από εδώ, καμιά φορά αυτά τα φτάκια σπάνε. Όχι, είναι σπασμένο ο πάπα. Παρόλο που το έχει, κοιτάξτε, είναι σπασμένο, οπότε καλά έκανε. Και το πήρε και τα έχει και αυτό. Μάγκες, κάναμε κάποια δουλίτσα, αλλά δυστυχώς δεν τελειώσαμε. Έχουμε ακόμα. Βάλαμε την κονσόλα, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Κεντρική κονσόλα που έλειπαν όλα τα πάντα. Τασάκι, λευγέ. Το μαμά βάλαμε. Αυτός είναι aftermarket, βέβαια. Aftermarket shifter. Μαμά shifter. Aftermarket πομολάκι, λευγέ. Το είχα στα λόγια μου γιατί έχει πάει η ώρα 12 και κάτι. Και δυστυχώς δεν μπορούμε να κάνουμε ούτε startup, cold startup, γιατί θα μας διώξουν από εδώ πέρα, θα μας κυνηγήσουν με το ντουφέκι. Δυστυχώς μας πήρε η ώρα. Βάλαμε και την κεντρική κονσόλα, η αμερικάνικη που ήρθε. Το τεμπέλ φυσικά θέλει φτιάξιμο γιατί είναι σε κακή κατάσταση, αλλά τουλάχιστον όλα τα υπόλοιπα είναι εντάξει. Ένα πρόβλημα που αντιμετωπίσαμε και πρώτη φορά ζωή μου το βλέπω, όπως βλέπετε εδώ πέρα, είναι ρηχό. Κατεβάσαμε το χειρόφρενο. Είναι ρηχό το βάθος που μπαίνει το τασάκι. Και το μαμά τασάκι, κάπου εδώ είναι νομίζω, κάτσε να δω, να το. Λοιπόν, το μαμά τασάκι, δυστυχώς, κοιτάξτε βάθος που έχει. Γιατί η ευρωπαϊκή κονσόλα είναι πιο βαθιά, εδώ πέρα, έχει μεγαλύτερο βάθος, γιατί πολύ απλά στην Ευρώπη δεν έρχονταν ποτέ το Supra 90 Plus με αερόσακο, ενώ στην Αμερική έρχονταν με αερόσακο. Οπότε κάτω από το τεμπέλι σε αυτό το σημείο είναι ο εγκέφαλος του airbag. Οπότε κάνα ένα τασάκι πιο μικρούλι, όχι τόσο βαθύ όπως είναι το ευρωπαϊκό. Να, μια διαφορά που δεν την ξέραμε. Και δυστυχώς πρέπει να βρεθεί και ένα τασάκι αμερικάνικο με διαγραφό 90 Plus για να είναι ρηχό για να κουμπώσει σωστά. Άλλο ένα εμπόδιο που δεν μας αφήνει να πούμε ότι κάτι κάναμε. Αλλάξαμε το δερματάκι, το βάλαμε καινούριο, το σιφτεράκι καινούριο. Έχουμε και ένα της DRD, αλλά ίσως μπει άλλη στιγμή. Κατά τα άλλα, αναπτήρα βάλαμε. Καλά τα άλλα δουλεύουν, απλά έχουμε βγάλει τον πόλο, γιατί εδώ πέρα δουλεύουμε ακόμα λίγο την καλωδίωση για να βάλουμε θύρες OBD και όλα τα σχετικά. Μάγκες, παιδιά, δυστυχώς θέλουν ώρα αυτά τα πράγματα και δεν γίνονται τόσο απλά. Οπότε θα αναγκαστούμε να κάνουμε δεύτερο επεισόδιο όσον αφορά το τελείωμα του MK3 και φυσικά ένα startup το οποίο σας το χρωστάω να το ακούσετε και εσείς πώς δουλεύει τα Max στο επόμενο βίντεο. Τουλάχιστον θα έχουμε part 2. Δεν θα σας ξαναπαρατήσω για κάνα 7 μήνο. Anyway, θα δούμε, παιδιά. Γεια πάνω απ' όλα και θα τα πούμε σύντομα από κοντά. Καλή συνέχεια, καλό βράδυ, καλό ξημέρωμα. Για μας τουλάχιστον, ναι. Τώρα τι ώρα θα το ανεβάσω, τι ώρα θα το δείτε εσείς, αυτό είναι άλλη ιστορία. Λοιπόν, καλή συνέχεια, τα λέμε.